παραγωγή του History Channel. Η Ανατολή είναι γεμάτη θρύλους για πολεμιστές που διαλύουν όργανα με ένα μόνο άγγιγμα. Μύθους για όπλα πιο φωνικά από οτιδήποτε φτιάχτηκε στη Δύση. Η αλήθεια είναι σχεδόν το ίδιο εντυπωσιακή. Υποβρύχιες τεχνικές δολοφονίας που χρησιμοποιούν ακόμα οι ειδικές δυνάμεις. Όπλα που πλήττουν θανάσιμα και ακαριέα. Όπλα με 3 λεπίδες που σακάτευαν χιλιάδες στη μάχη. Πρωτότυποι μηχανισμοί με δηλητήριο. Ίχνη μαχητών που προκαλούν θάνατο με καθυστέρηση. Αποκαλύπτουμε τα μυστικά χιλιάδων χρόνων εξέλιξης στα όπλα και τις τεχνολογίες πίσω από τις φωνικότερες μηχανές της αρχαιότητας. Είναι τα φωνικά όπλα της Ανατολής. Η 12 επαναληπτική καραμπίνα θεωρείται ένα από τα πιο φωνικά όπλα. Τα σκάγια της διασκορπίζονται με αρχική ταχύτητα 365 μέτρων το δευτερόλεπτο. Όμως σε μια εποχή πριν από την πυρίτιδα, οι ερευνητές βρίσκουν στοιχεία από τον αρχαίο κόσμο ότι και τα πιο απλά όπλα γίνονταν φωνικά στα κατάλληλα χέρια. The weapon is simply a tool that a human being uses to kill. Οι μαθητές του Gudang Kung Fu στην κεντρική Κίνα ασκούν ακόμα τις τεχνικές του 3.000 χρόνων μπαστούνιου. Περιβάλλεται από ιστορίες για θρυλικές αστραπιαίες επιθέσεις. Λέγεται ότι αυτές οι τεχνικές τελειοποιήθηκαν στην αρχαία Κίνα από μια ομάδα βουδιστών μοναχών που συνδύαζαν το διαλογισμό με την πολεμική τέχνη. Έγιναν γνωστοί ως Σαολίν από το μοναστήρι του στην επαρχία Χενάν στην κεντρική Κίνα. Στις αρχές του 7ου αιώνα ενεπλάκησαν σε μια διαμάχη εξουσίας με έναν πολέμαρχο για τη γη όπου βρισκόταν ο ναός τους. Οι πεζικάριοι του αυτοκράτορα ήταν περίφημοι ξυφομάχοι. Στη σύγκρουση του 621 μετά Χριστόν καταγράφεται ότι οι Σαολίν νίκησαν το στρατό του αυτοκράτορα με το χαρακτηριστικό τους όπλο, το μπαστούνι των Σαολίν. Αληθεύουν όμως οι αρχαίες ιστορίες? Μπορεί ένα απλό ξύλινο ραβδί να γίνει τρομερό όπλο? Το συγκρίναμε με ένα σύγχρονο πυροβόλο. Πόσο γρήγορα θα χτυπήσει το καθένα 5 στόχους? Gun I'm using today is a 12-gauge Mossberg shotgun that's designed to use solid slugs. This weapon is typically used by police forces, mainly in America, for riot control. I could train someone to use this to a competent standard within an hour. Ο Πίτερ θα διαγωνιστεί με τον Νέιθαν, 3 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή kickboxing και γνώστη των τεχνικών των Σαολίν. This is the ancient Shaolin staff. It's been used over 3,000 years ago. This takes time to perfect. The skill, the accuracy, the power, technique. Τα βλήματα της καραμπίνας οθούνται έξω από την κάνη με αρκετά μεγάλη δύναμη. Τα σκάγια σύντομα διασκορπίζονται. Πόσο γρήγορα μπορεί ο Πίτερ να ρίξει 5 εύστοχες βολές? Πέτυχε τους 5 στόχους σε 4,07 δευτερόλεπτα, 8 δέκατα του δευτερολέπτου αναστόχο. Τώρα είναι η σειρά του Νέιθαν. Το μπαστούνι καταστρέφει τους 5 στόχους σε 2,57 δευτερόλεπτα. 55 εκατοστά του δευτερολέπτου αναστόχο. 1,5 δευτερόλεπτο ταχύτερα από την καραμπίνα. That's quite a quick shoot for me, but I'm very impressed with Nathan. My time was 4.07 seconds, and Nathan's was 2.57, which is a fair bit quicker than me.
Our further tests proved that the ancient weapon can be used faster. The thing about my weapon is it's years of practice, years of dedication, timing, skill and technique. So once you master that and your mind works as one with your body, you yourself become a lethal weapon. Το μπαστούνι σχεδιάστηκε για άνεση και ταχύτητα. Στη μάχη το χρησιμοποιούσαν ενάντια σε σπαθιά και ακόντια, μπλοκάροντας και σαρώνοντας τον εχθρό. Έγινε γνωστό ως ο πατέρας όλων των όπλων, επειδή όλα τα άλλα όπλα προέρχονται από αυτό. Όμως, αν τα όπλα αυτά χάνονταν στη μάχη, υπήρχε ένα που χρησιμεύε ως εφεδρεία. Λένε ότι χτυπά γρήγορα σαν μετεωρίτης. Επίσης ότι είχε τη δύναμη να ανοίξει ένα κρανίο ή να σπάσει τα κόκαλα του εχθρού. Ένα κείμενο λέει ότι χρησιμοποιήθηκε από τους στρατιώτες της αυτοκρατορίας Τσάο Γουέι. Τον 3ο μετά Χριστόν αιώνα επιζητούσε τον έλεγχο της Κίνας. The meteor hammer gets its name from the great power in which it strikes its target. Compared to other Shaolin weapons, it has a longer reach and strikes with much more speed and ferocity. Η σφύρα μετεωρίτης είναι μια μπρούντζινη ή ατσάλινη σφαίρα στερεωμένη σε ένα σκηνή 3 μέτρων. Σε μια ευνηδιαστική επίθεση πρόσφερε το πλεονέκτημα του πλήγματος από μεγαλύτερη απόσταση. The main techniques of the meteor hammer is to either swing the meteor hammer directly at an opponent or to hook it over a knee, elbow or a foot and let it go after the meteor hammer's picked up momentum. Το 228 μετά Χριστόν καταγράφεται ότι ένας πολεμιστής τραυμάτισε σοβαρά έναν αξιωματικό του εχθρού με σφύρα μετεωρίτη στο πεδίο της μάχης. By swinging the meteor hammer and letting go at just the right moment, it enables me to build enough power to strike the opponent with enough force to either knock him out or possibly kill. Όμως η πραγματική ταχύτητα, δύναμη και απόδοση της σφύρας αυτής παραμένει μυστήριο. Τώρα, με τα πιο σύγχρονα επιστημονικά μέσα, οι ερευνητές αρχίζουν να αποκαλύπτουν την πραγματικότητα αυτού του θρυλικού όπλου. With martial arts weapons, which are obviously thousands of years old, it's a bit of a mystery as to how they were developed in the first place. With modern technology, obviously we can do a bit of a detective story and we can now investigate just how much destruction they could actually cause. Ο Dr. Ewan Griffiths αναλύει αθλητικές επιδόσεις με φωτογραφία υψηλής ταχύτητας. Μπορεί να ανακαλύψει πώς τελειοποιήθηκε η σφύρα αυτή και την ταχύτητα του χτυπήματός της. With this technology, we can look at velocities, accelerations and forces that we were never able to do before. With martial arts, we can estimate the amount of force being developed in punches and kicks, for example. Ο Ewan θα αναλύσει μια γροθιά ώστε να τη συγκρίνει με τη σφύρα μετεωρίτη. We're going to use a Shaolin twisting punch where we're going to try and relax all the muscles in the body to get as much power through the body as possible. Η αργή κίνηση αποκαλύπτει τη στριφτή γροθιά Shaolin. From the movement of the bag, I'm going to use inverse dynamics to work out the amount of force in the punch. Αυτό είναι ένα μαθηματικό σύστημα που δείχνει ποιος μυς είναι ενεργός και πόση δύναμη ασκεί. If this punch was aimed at your face, it would be coming towards you at 18 miles an hour. The amount of force in the punch worked out at 188 pounds. The punch strike only lasted for 7/100ths of a second, so it would be over very quickly. Τι θα δείξει η ανάλυση σε αργή κίνηση για τη σφύρα μετεωρίτη? Κανείς δεν έχει ερευνήσει ποτέ το όπλο τόσο ενδελεχώς. Now we're ready for the first test, and I'm going to swing the meteor hammer without using any real swinging momentum. Μια πιο σκληρή επιφάνεια στερεώνεται στο σάκο, καθώς ο Ewan πρέπει να δει την ταχύτητα υποχώρησης της σφύρας μετά την πρώτη πρόσκρουση. Ένας ικανός μαχητής μπορεί εύκολα και αποτελεσματικά να κάνει μια τέτοια ρήψη. The velocity was 21 miles per hour and the amount of force was 93 pounds against the wooden target. That
lasted for 1.4 hundredths of a second. So bearing in mind that this was a fairly low velocity of release, it's about half what we measured in the punch. Τέλος, θα επιχειρήσουν να αυξήσουν τη δύναμη της σφύρας μετεωρίτη. Μπορεί να πετύχει μεγαλύτερη δύναμη αυξάνοντας τις περιστροφές? When the meteor hammer is being spun round, the tension in the rope is actually called the centrifugal force. And this is the force which is responsible for keeping the object moving in a circular path. Η αργή κίνηση δείχνει 4 περιστροφές το δευτερόλεπτο. Όσο αυξάνουν οι περιστροφές, τόση ενέργεια συγκεντρώνεται στο σκηνή. Ελευθερώνοντας το σκηνή, η ενέργεια μεταφέρεται στη σφύρα. This final test using the centrifugal force has shown that the velocity of the meteor hammer was increased to 31 miles an hour, and the amount of force in the impact was 178 pounds. Now, this is approximately double what we were measuring with a direct release. Άρα η σφύρα μετεωρίτης μπορεί να σπάσει ένα απροστάτευτο κεφάλι. Όμως δεν ασκεί μεγαλύτερη δύναμη από μια γροθιά Σαολίν. Από την άλλη μπορεί να χτυπήσει από 3 μέτρα απόσταση με διπλάσια ταχύτητα. Είναι όμως ιδανικό όπλο για να σκοτώνει στη μάχη. Με τη νέα τεχνολογία οι επιστήμονες μπορούν να σχεδιάσουν τη βέλτιστη σφύρα μετεωρίτη. Η σφύρα του Μάικλ ζυγίζει 285 γραμμάρια περίπου. If you had a weight of 22 ounces and a length of 1.4 yards, this would take the weight of the strike up to about 1,200 pounds, which is then approaching half a ton of force. Άρα μια σφύρα τέτοιου βάρους μπορούσε εύκολα να χτυπήσει με φωνική δύναμη. Φυσικά οι αρχαίοι πολεμιστές χρησιμοποιούσαν τέτοιες σφύρες. Όλα σχεδόν τα όπλα των πολεμικών τεχνών γεννήθηκαν στα πεδία μαχών και σχεδιάστηκαν για σύγκρουση μεγάλης κλίμακας. Η εκπομπή μας ερευνά τις θρυλικές τεχνικές των όπλων που λέγεται ότι έκοβαν τα μέλη και τα κεφάλια των εχθρών. Όλοι οι αρχαίοι πολιτισμοί ανέπτυξαν τη τεχνολογία να σκοτώνουν. Όμως καθώς η μάχη έγινε προσωπική σύγκρουση, οι διοικητές ήθελαν άντρες που μπορούσαν να σκοτώσουν τον εχθρό στη μάχη. In early China, when they appointed people to lead their troops, they were very often looking for heroes. Men who could lead personally into battle, wielding weapons and cut down the enemy, setting an example to their men. Τα όπλα των δασκάλων του Κουνγκ Φου αξιοποιήθηκαν και από αρχαίους στρατιωτικούς διοικητές. Όπλα σχεδιασμένα να κόβουν τα άκρα και τα κεφάλια των εχθρών. Από το 10ο μέχρι το 13ο αιώνα, η κυρίαρχη δυναστεία των Σονγκ ήταν σε πόλεμο με τη δυναστεία των Τζιν. Το πεζικό των Σονγκ χρειαζόταν ένα όπλο που θα έπλητε πεζικό και ιππικό του εχθρού. Κάτι δυνατό που να έφτανε μακριά. Το κλειδί της επιτυχίας του ήταν η κοφτερή και εξαιρετικά βαριά μεταλλική κεφαλή του που ζύγιζε μέχρι 40 κιλά. On a Chinese battlefield, you would probably have the smell of ruptured intestines. You'd be slipping on the blood that was spilled on the ground. It'll be a complete mess. Ο εκπαιδευμένος στο Σαολίν Ιαν Άρμστρονγκ έρευνα τα σημεία του σώματος που θα στόχευαν οι αρχαίοι πολεμιστές στη μάχη. This can quite easily sever a head with that sort of action. If I bring it across the abdomen, this will more or less instantly open up the abdominal wall, which will mean that all of the intestines fall out. If I use a downward cut, I'd come here through the collarbone, pull the weapon out this way.
Ο Τόμ Ρίτσαρσον, έφορος στην ανατολική πτέρυγα του Μουσείου Όπλων στη Βρετανία, μελετά την εξέλιξη ενός από τα πρώτα φωνικά όπλα στην ιστορία των πολέμων. Σύμφωνα με αρχαίους κινεζικούς θρύλους, από τον 4ο αιώνα το προτιμούσε ο στρατηγός Λου Μπου, διότι ήταν πιο φωνικό από κάθε άλλο όπλο στα αρχαία πεδία μάχης. This is a Chinese halberd, Ji, which can be wielded in two hands, either for thrusting or for cutting with. Long weapons like these are a mainstay of Chinese infantry from a very early period. Το Ji ήταν ένα μακρύ και ισχυρό όπλο που συνδύαζε μια βαριά ατσάλινη ή μπρούντζινη αιχμή δώρατος με την κυρτή λεπίδα ενός τσεκουριού. Εξελίχθηκε κατά τη δυναστεία των Σανγκ που κυβέρνησε την Κίνα πριν από 3.000 χρόνια. That's the key thing with these weapons. They can be used as spears, but they can also be used as cutting weapons wielded in two hands. You can imagine from the size of the weapon just how powerfully this can be wielded. Η καινοτομία στο G ήταν ότι ήταν όπλο πολλαπλής επίθεσης. Η αιχμή επέτρεπε να καρφώνεις και η λεπίδα του τσεκουριού έκοβε ή αγκίστρωνε. Ήταν ένα όπλο τριών χρήσεων. The best areas to target with the halberd would have been areas where there were blood vessels that were quite close to the skin, say arteries that would rapidly bleed and cause death of the combatant through loss of blood. Όμως δεν σκότωναν με τα όπλα μόνο στις μάχες. Στην αρχαία αγροτική Κίνα ήταν συχνές οι ευνηδιαστικές επιθέσεις ληστών, οι οποίοι λαιλατούσαν ναούς και λίστευαν ολόκληρα χωριά. Υπάρχουν θρύλοι για ένα φωνικό όπλο όχι μόνο για άμυνα απέναντι σε δώρατα, μπαστούνια και σπαθιά, αλλά και αποτελεσματικό ενάντια σε πολλούς αντιπάλους. Τα κέρατα του ελαφιού είναι γνωστά σε όλη την Κίνα. Είναι ειδικά όπλα με λεπίδες από το 18ο αιώνα περίπου. Αποτελούνται από δύο διασταυρούμενα μισοφέγγαρα. Σχηματίζονται έτσι 4 κυρτές σαν νύχια αιχμές με τη μία την κύρια μακρύτερη. Πιστεύετε ότι τα χρησιμοποίησε τελευταία φορά ένας θρυλικός δάσκαλος του Κουνγκ Φου, ο οποίος έμαθε αρχαίες τεχνικές στα βουνά της Κίνας. Το 19ο αιώνα λέγεται ότι νίκησε πολλούς οπλισμένους ληστές κινούμενος σαν σύμφουνας. Οι Κινέζοι γνώστες πολεμικών τεχνών Yang Yi, Yang Hong και Zhang Zhen ερευνούν τις αρχαίες τεχνικές αυτού του μυστηριώδους όπλου. 我手里拿着这个兵器是中国古代的鸳鸯乐，我学了这个鸳鸯乐有6年了。这个鸳鸯乐用起来特别厉害，它是一个独特的兵器。 Το όπλο αυτό επιτρέπει την άμυνα απέναντι σε μπαστούνι και σπαθί επειδή οι τεχνικές του για μπλοκάρισμα κόβουν την ορμή τους. 这个鸳鸯乐用起来就是它是匍匐，是刺别人的脖子。 Λειτουργούν σαν προέκταση του χεριού και μπορούν να μπλοκάρουν όπλα κόβοντας και καρφώνοντας ταυτόχρονα. Είναι το απόλυτο βραχή όπλο. Λόγω του μεγέθους τους μπορούσαν να κρυφτούν και να χρησιμεύσουν σε δολοφονίες. Ο ευνηδιασμός δεν περιοριζόταν στην ξηρά στα φωνικά όπλα της Ανατολής. Οι Αμερικανοί πεζοναύτες φημίζονται για την ικανότητά τους να διεισδύουν και να επιτίθενται από κάτω από το νερό. Μήπως όμως οι αρχαίοι μυστικοί πράκτορες χρησιμοποιούσαν τις ίδιες τεχνικές πριν από χιλιάδες χρόνια? Υπάρχουν θρύλοι για ένα κρυφό όπλο γνωστό ως ενέιτσι. It's really like a long needle, and in that respect it parallels the Italian stiletto. If you watch a lot of American gangster films, they use ice picks. It's exactly the same thing. Είναι ένα μυστηριώδες όπλο που δεν αναφέρεται στα παραδοσιακά αρχαία κινέζικα στρατιωτικά εγχειρίδια. Σύμφωνα με τους θρύλους, εξελίχθηκε στα ιερά βουνά Εμέι της κεντρικής Κίνας υπό τη δυναστεία των Σονγκ μεταξύ 10ου και 13ου αιώνα. These are the MAC. They work on a simple level. They can spin on a 360-degree axis. It allows me to move them. So here I'd gain a lot more force behind my punches and obviously for stabbing and slashing motions. Το νερό ήταν σημαντικό πεδίο ανταρτοπόλεμου για τους στρατιώτες των Σονγκ και τους εχθρούς τους.
Όλες οι μεγάλες κινέζικες πόλεις ήταν χτισμένες κοντά σε ποτάμια, λίμνες και υγρότοπους. Λέγεται ότι οι στρατιώτες και δολοφόνοι που επιχειρούσαν σε αυτά τα μέρη εξουδετέρωναν με τα εμέηση φρουρούς που περιπολούσαν σε κτίρια και πλοία στην όχθη. As a stealth weapon, it's easily concealed. It's kind of like the modern commando knife that you see Navy SEALs and Royal Marines use nowadays. It doesn't have the same edge, but it is utilized very easily in exactly the same way. Οι ερευνητές προσπαθούν να μάθουν πώς εξουδετέρωναν φρουρούς με τα εμέηση οι Κινέζοι μυστικοί πράκτορες. Ο δολοφόνος στόχευε ένα φρουρό που στεκόταν κοντά ή μέσα στο νερό, όπου τα εμέηση πρόσφεραν πλεονέκτημα. Το σχέδιό τους επιτρέπει στο μαχητή να κινείται αθόρυβα υπό την κάλυψη του νερού, διατηρώντας την ευκινησία και την δεξιότητα των χεριών του, πράγμα αδύνατο με ένα μακρύτερο όπλο. Ο αρχαίος δολοφόνος κάρφωνε και ξέσχιζε απροστάτευτες αρτηρίες με τις κοφτερές αιχμές. The subclavian and the femoral arteries are very much in exposed areas. As such, would be easy to target. If they targeted these areas and they'd driven one of these MAC needles into the artery, it'd be very difficult for the artery to close. If you managed to get them in between the ribs, the lungs would deflate so that the combatant can't breathe. Η ομάδα θα ερευνήσει τα πλεονεκτήματα των εμέηση απέναντι σε ένα μακρύτερο όπλο σε μια μάχη στο νερό. Στη ξηρά ένα τόσο μικρό όπλο δεν θα άντεχε απέναντι σε μακρύτερα όπλα λόγω της μεγαλύτερης ακτίνας και του βάρους τους. Θα ανακαλύψουν αν ισχύει το ίδιο στο νερό. Ένα μακρύτερο όπλο που απαιτεί 2 χέρια για να αποκτήσει δύναμη είναι ουσιαστικά άχρηστο απέναντι σε ένα αντίπαλο στο νερό. The attempts of the practitioner to try and penetrate the water with the weapon was very, very difficult because of all the resistance. This thing almost hydroplaned across the top of the water and lost all its power. The results are that the MAC is indeed a very effective underwater weapon. Very much the ultimate stealth weapon in that time. Και η αλυσίδα μαστίγιο 9 τμήματων μπορούσε να κρυφτεί εύκολα. Η ακτίνα και οι μοναδικές της δυνατότητες την κάνουν τρομερό όπλο στη ξηρά. The 9-section chain whip is a weapon that was used to inflict both slashing and piercing injuries. Αποτελείται από 9 ενωμένα μεταλλικά τμήματα. Έχει στη μία άκρη λαβή και στην άλλη ένα μεταλλικό βέλος. The best place to target would have been an unarmored area, such as the face, or the eyes, or the side of the head. Λέγεται ότι πρωτοχρησιμοποιήθηκε στη μάχη κατά τη δυναστεία των Τζιν τον 5ο μετά Χριστόν αιώνα. Με τον καιρό λέγεται ότι υιοθετήθηκε από δολοφόνους διότι κρυβόταν εύκολα και μπορούσε να χτυπήσει από μεγαλύτερη απόσταση. Η ομάδα θέτει στον δάσκαλο Σόγκ μια πρόκληση. Πόσα χτυπήματα μπορεί να καταφέρει σε 15 δευτερόλεπτα? This body protection kit has very similar Bluetooth technology to your average mobile phone, laptop computer. Ο εξοπλισμός στέλνει τα στοιχεία σε έναν υπολογιστή. Θα καταγράψει την ταχύτητα επίθεσης του δασκάλου Σόγκ για 15 δευτερόλεπτα. Κατάφερε 2,2 χτυπήματα το δευτερόλεπτο. 33 hits in 15 seconds. Can you imagine what kind of effect 33 hits on someone's body
like you've just seen, would make. If you hit the side of the neck, then obviously you can take out some of the carotid vessels and jugular veins and cause bleeding. If you hit the side of the head, you can possibly cause hemorrhagings inside the brain as a result of piercing that area of the brain. Αποδείχτηκε ότι τα κρυμμένα όπλα που σχεδιάστηκαν για επιθέσεις δολοφονίας στα κατάλληλα χέρια προκαλούσαν θανάσιμα τραύματα. Μερικές φορές όμως χρειαζόταν ένα κρυφό φανερό όπλο. Έτσι σχεδιάστηκε ένας μηχανισμός που έριχνε στη διάρκεια μιας υπόκλησης. Κυβερνήσεις και οργανώσεις χρησιμοποιούσαν πάντα την τακτική της δολοφονίας για να επιφέρουν πολιτική αλλαγή. In any kind of conflict, one of the easiest ways of making an impact is to try and remove the head of that organization, whatever it may be, then as nowadays, in fact. 2.000 χρόνια πριν από την εφεύρεση των όπλων μεγάλου βεληνικούς, οι αρχαίοι δολοφόνοι χρειάζονταν κρυφά όπλα που τους επέτρεπαν να πλησιάσουν το στόχο τους. All sorts of devices were invented to enable covert operations to get close to powerful individuals to kill them, basically. Σύμφωνα με έναν αρχαίο κινέζικο θρύλο, δημιουργήθηκε ένα όπλο που επέτρεπε στο δολοφόνο να ρίξει στο πρόσωπο του στόχου του ένα δηλητηριασμένο βέλος. Ο μηχανισμός λειτουργούσε όταν ο δολοφόνος υποκλεινόταν. The reason for the face being targeted is that it's not covered by anything and it isn't armored. Οι Κινέζοι δολοφόνοι ήταν ειδικοί στη χρήση του δηλητηρίου των ζώων από τα δυτικά βουνά της Κίνας. Όλα τα δηλητήρια από φίδια, αράχνες και σαρανταποδαρούσες χρησιμοποιούνταν για να σκοτώνουν και γρήγορα μάλιστα. If you have a poisonous needle going into the skin of the face is very well supplied by blood vessels, and any poison will be rapidly disseminated throughout the body and would probably reach the brain very quickly. Πιστεύετε ότι το όπλο αυτό επινοήθηκε γύρω στον 11ο αιώνα. Όμως παρέμενε μυστήριο για 1000 και πλέον χρόνια πώς έριχνε ο μηχανισμός το δηλητήριο. Now the idea of these pieces is that they could be secreted about the person of the assassin so he could get reasonably close to his target without being discovered. It probably would have been something of a suicide mission because this was the only armament he'd probably be able to get through, and once he'd fired these things off, he would have probably been cut down pretty quickly by any kind of guards or retainers. Μελετώντας ξεχασμένα κινέζικα χειρόγραφα, ο Ρίτσαρντ Βάιτλι αποκρυπτογραφεί τα μηχανικά μέρη του όπλου. Now this was strapped to the back of the assassin, and when he got close enough to his target he would bow, and as he was bowing this would line up with his target. He pulls a little hidden cord which releases the trigger and one single bolt is fired. Τα εσωτερικά μηχανικά μέρη επέτρεπαν στο βλήμα να στερεώνεται στο μηχανισμό της σκανδάλης και να ρίχνεται με την πίεση ενός ελαττηρίου. This is the bolt which we're hoping to fire from this device. There's a little groove on the collar which locks into the trigger mechanism, so when the trigger's released it just simply unlatches that and that's projected through the front of the device. Κατανοούμε την κατασκευή του, όμως μυστήριο τυλίγει την αποτελεσματικότητά του ως φωνικού όπλου. Πρώτη φορά εδώ και αιώνες θα δοκιμαστεί το αρχαίο σχέδιο. Ο κορυφαίος μαχητής Shaolin Kung Fu, Ian Armstrong, θα δοκιμάσει την αποτελεσματικότητά του. The issue I think with this is accuracy, that if I bow and lift my head so that I can look at the target that I'm shooting at, I'll shoot myself in the back of the head. So I have to drop the head, which means I'm shooting blind. Ο μηχανισμός έμπαινε κάτω από τα ρούχα του δολοφόνου και το κορδόνι του μηχανισμού της σκανδάλης περνούσε από το μανίκι του. Ο σχεδιασμός του σήμαινε ότι ο δολοφόνος χρειαζόταν βοήθεια για να το ετοιμάσει πριν από την αποστολή. Okay. Yep. Ο Ιαν θα προσπαθήσει να χτυπήσει ένα στόχο στα 10 βήματα. Okay, now if you'd like to bend down now. I would say that's more effective than I thought it would be, and I think that with practice you could get a reasonable degree of accuracy. Το βέλος διαπέρασε το στόχο σε βάθος αρκετό για να μεταφέρει δηλητήριο στο απροστάτευτο δέρμα. It hit fairly centrally, a little bit low. It would be enough to hit a human body,
but not accurate enough to, for instance, go straight into an eye or straight into the throat. Were it carrying poison, then all it's got to do really is get underneath the surface of the skin, poison into the bloodstream, and it could be quite lethal. Αποδείχτηκε ότι ενώ ο μηχανισμός ήταν αρκετά ισχυρός για μια ευνηδιαστική επίθεση με δηλητήριο, δεν είναι αρκετά ακριβής, άρα είναι αναξιόπιστο όπλο για δολοφονία, εκτός αν το χειριζόταν ένας έμπειρος πράκτορας. Η ιστορία της δολοφονίας στην Κίνα είναι παλιά όσο η ίδια η χώρα. Το 221 π.Χ., μετά 500 χρόνια ανελαίητων πολέμων, η χώρα ενώθηκε υπό έναν αυτοκράτορα, τον αυτοκράτορα Τσιν. In 700 BC there were about 1,000 independent states. By 220 there was just one left, and that was Qin, which incidentally is where we get the name China from. Αναφέρεται ότι ο πρώτος αυτοκράτορας κινδύνευε πολύ να δολοφονηθεί από τους εχθρούς του και ότι απαγόρευσε όλα τα όπλα στο ανάκτορο. Όμως η παράνοια του τον πρόδωσε. The result was that when someone did get close to him with a dagger, no one was able to do anything about it. And the Qin emperor was forced to defend himself with the sword. Unfortunately, he was no swordsman himself, and it took 7 blows to finish the man off. Η απόπειρα δολοφονίας του αυτοκράτορα με δηλητηριασμένο εγχειρίδιο είναι μια από τις παλαιότερες καταγεγραμμένες στην ιστορία του πολέμου. Ακολούθησαν αιώνες μυστικών επιχειρήσεων. The master armourers would have come up with these ideas. There'd be prototypes built. So over a period of perhaps a few months or a few years or even several generations, these things would be honed whereby they would work absolutely perfectly. Ο Ρίτσαρντ βρήκε στοιχεία ότι τον 11ο αιώνα δημιουργήθηκε μια παραλλαγή του προηγούμενου όπλου. Αντί για ένα έριχνε 5 βλήματα και κρυβόταν στο μανίκι του δολοφόνου. Because there's 5 shots, the front of the device looks a bit like a stylized plum flower. That's where the name originated. The idea of having a multiple shot weapon was that you wouldn't have to be quite as accurate, so it was a sort of spread gun or scattergun effect. Τα 5 βέλη εκτοξεύονταν με ένα μηχανισμό με ελαττήριο και πιστόνι. This device composes 2 main components. The front part contains the guides for the little darts and the trigger mechanism, which is that little thing there. And the main body contains this large helical spring and a piston. Αυλακές στα βέλη ταιριάζουν στην πλακέτα της σκανδάλης. Όταν αυτή ελευθερώνεται, η δύναμη του ελαττηρίου τα ρίχνει προς το στόχο. Ολοκληρώνοντας την έρευνα, θα δοκιμάσουν και αυτό το όπλο. Each of these has to locate fairly accurately inside the recesses in the pistons. And this is the tricky bit where I've got to exert the actual pressure of the main spring. I've got a pretty substantial spring here, so it's taking quite a bit of force. I would think there's probably 30 or 40 pounds force on that spring. There, that's clicked into place. Για να ελέγξει τη διασπορά από τα 15 περίπου μέτρα, ο Ρίτσαρντ χρησιμοποίησε σφαιρίδια μπογιάς. Στον αρχαίο κόσμο, ο δολοφόνος θα έπρεπε να φροντίσει ένα τουλάχιστον δηλητηριασμένο βέλος να διαπεράσει το δέρμα του στόχου. I was quite impressed. I think it gave a better result than I was expecting. The accuracy of the device was quite good. If the head was your target, you'd be looking to get at least one on target. Οι δοκιμές απέδειξαν ότι όντως πρόκειται για βελτίωση του προηγούμενου όπλου. Το σύστημά του για πολλαπλή εκτόξευση αύξανε τις πιθανότητες επιτυχίας του δολοφόνου. Αυτά ήταν 2 μόνο όπλα από αυτά που διέθεταν στρατιώτες και μαχητές πολεμικών τεχνών. Ένα από τα πιο επικίνδυνα είναι ένα όπλο που έχουμε όλοι, όμως λίγοι μπορούν να το εκμεταλλευτούν. Το ανθρώπινο σώμα. Υπάρχουν θρύλοι για μια μυστηριώδη κίνηση που σκότωνε κάποιον μετά ώρες ή και ημέρες. Μπορεί να υπάρχει στα αλήθεια το μυθικό φωνικό άγγιγμα? Οι αρχαίες πολεμικές τέχνες περιβάλλονται από μύθους και θρύλους. Όμως ένας ξεχωρίζει, το φωνικό άγγιγμα. Dim mak is the ancient Chinese art
of inflicting either instant or delayed death by a touch. Το Dim Mak, το φωνικό άγγιγμα, είναι μια αρχαία τεχνική που λέγεται ότι προκαλεί λιποθυμία, θάνατο, ακόμα και με καθυστέρηση, χρησιμοποιώντας μόνο το χέρι. To perform a death touch with Dim Mak, you don't need a lot of force. It's said that a 9-year-old child has enough strength to perform the techniques. Πολλοί πιστεύουν ότι δημιουργήθηκε το 12ο αιώνα από τον Xiang Sanfeng, ο οποίος ανέπτυξε την αρχική φόρμα Tai Chi. Το Tai Chi είναι μια σειρά απαλών ρευστών ασκήσεων που βελτιώνουν την ισορροπία, την ευκινησία και τη μυϊκή δύναμη. Σύμφωνα με τους θρύλους, η γνώση αυτή εξαπλώθηκε γρήγορα και επηρέασε την εξέλιξη πολλών κινεζικών πολεμικών τεχνών. 刚才练的这个武术是以张三丰所唱太极为中心的这个武术系，按西百家之长啊，用道家的养生，他把道教修炼长生之道都融合在一起了。 Η σχολή βρίσκεται στα όρη Wudang-sang στη νότια Κίνα. Από το 13ο αιώνα, αρχαίοι ταοιστικοί ναοί, χτισμένοι σε υψόμετρο χιλιάδων μέτρων, έχουν φιλοξενήσει τους μεγάλους δασκάλους του Wudang Kung Fu. 此外呢，他有张三丰所唱的内家拳，他把动静激活、内外兼修，他有了一种新的修炼方式，然后特别是内家拳，全部到线会上去，他为线。 Οι αρχαίοι ναοί του Wudang συνδύαζαν διαλογισμό και τέχνη του πολέμου και ανέπτυξαν μια τεχνική όπου η εσωτερική δύναμη υποστηρίζει την εξωτερική κίνηση. Τμήμα της φιλοσοφίας αυτής είναι ότι μέσα στο ανθρώπινο σώμα υπάρχουν δίκτυα από δρόμους, τους μεσημβρινούς. Αυτά μεταφέρουν τσι, ενέργεια σε όλο το σώμα που μπορεί να την ελέγξει για χρήση στη μάχη. The idea that there is chi inside the body is quite a real one. Anything that drives the body, provides a life force, is chi. Τα σημεία μιας επίθεσης Dim Mak αντιστοιχούν στα σημεία του τσι, τα σημεία βελονισμού. Dim Mak is the art of more or less attacking the chi. It's quite a scientific process and it's based on the theory of Chinese medicine. Ο αθλίατρος και ειδικός στις πολεμικές τέχνες Dr. Michael Kelly μελετά χρόνια τις ιατρικές επιπτώσεις του Dim Mak στο ανθρώπινο σώμα. The original founder who linked martial arts and the acupuncture points was said during folklore to have experimented on prisoners and bribed jailers to experiment and see which areas were more vulnerable. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι οι επιπτώσεις του Dim Mak συνδέονται με αλλαγές στο αυτόνομο νευρικό σύστημα. Αυτό ελέγχει ασυνείδητα την πίεση του αίματος, τους καρδιακούς σφυγμούς και την αναπνοή μας. If for some reason you compress the carotid artery, the autonomic nervous system thinks that the blood pressure is increasing. It doesn't want the blood pressure to increase beyond a dangerous level. So what happens is a reflex slowing of the heart. Κατά την έρευνά του, ο Dr. Kelly διδάχτηκε τις αρχαίες τεχνικές και μπορεί να εκτελέσει μια επίθεση στοχεύοντας τα σημεία του Dim Mak. Coming in, I'm using the branch of the ulnar nerve to squeeze down and bring him towards me. I'm using my palm to strike as he's fighting up. Μια πλήρης επίθεση με Dim Mak μειώνει σημαντικά τη ροή του αίματος στα εσωτερικά όργανα, προκαλώντας δυσλειτουργία και έπειτα βλάβη. A little bit dizzy, I feel the tingling going through the extremities from the shot. A little dazed. And he's being easy on me, so definitely really put a lot more force in it. There'd be some problems. Όμως ο θρύλος ότι μπορεί να προκαλέσει θάνατο με καθυστέρηση συνάντησε πολλές αμφιβολίες. Μπορεί να υπάρχει πραγματικά το φωνικό άγγιγμα? If we have attacked a particular meridian, it could be up to 22 hours before the chi actually concentrates in that meridian and the maximum effect is felt. Ένα αρχαίο κείμενο του 6ου αιώνα αναφέρει ότι ο θάνατος με καθυστέρηση μπορεί να προκληθεί αν στοχεύσουμε σε ένα ζωτικό σημείο στο στήθος. One of the old assassination techniques used would be to inflict an injury on the spleen, such as that wouldn't be detected for a number of days. Αν πληγεί η σπλήνα, θα αρχίσει να αιμορραγεί εσωτερικά.
Λίγες μέρες μετά, καθώς το αίμα συσσωρεύεται, η μεμβράνη εκτείνεται ώσπου σκάει. When it bursts, blood will be released rapidly into the abdominal cavity and death occurs. Ο Dr. Kelly χρησιμοποιεί και σύγχρονα επιστημονικά όργανα για να αναλύσει τις επιπτώσεις του DMAC. We're going to bring in a Brazilian martial arts expert. Brazilian martial artists are known for their ability to induce a very efficient chokehold, particularly on the carotid sinus or the stomach 9 point, which is considered the DMAC point. Με έναν ηλεκτροκαρδιογράφο, ο Dr. Kelly θα ερευνήσει τις επιπτώσεις του DMAC στην καρδιακή λειτουργία. Προσοχή, μην το επιχειρήσετε στο σπίτι. Ο Φερνάντο Σαρμέντο είναι άρτια εκπαιδευμένος και γνωρίζει πώς να ασκήσει πίεση χωρίς να προκαλέσει μόνιμη βλάβη. Okay. Good morning. Whoa, I'm out of it. His heart rate dropped from 110 to 62. What we just saw was significant because the EKG monitor showed a 20-point drop in his heart rate, and the actual loss of consciousness took place in about 4 seconds. Had that gone on further, death would have ensued. Μόλις τώρα, με τη σύγχρονη επιστήμη, αρχίζουν οι ερευνητές να κατανοούν την αλήθεια πίσω από τους θρύλους. Δεν είναι όμως η μόνη τεχνική που χρησιμοποιεί τον έλεγχο του Qi. Το σιδερένιο πουκάμισο Qi Kung είναι μια θρυλική αρχαία πρακτική που λέγεται ότι ενισχύει την εσωτερική ενέργεια του σώματος, το Qi για προστασία από τον πόνο. 气功是我们国家这个历史以来的这个最宝贵的一个这个气功绝学，它的这个功力来讲，它是默不可测，它的沉是默不可测。 Η τεχνική αυτή είναι χιλιάδων ετών, όμως η χρήση του για προστασία από τον πόνο παραμένει μια αμφιλεγόμενη θεωρία στον εκτός πολεμικών τεχνών κόσμο. The Qi energy in the body, we concentrate this energy at a point and it can take punishment over and above what it would normally be able to take. Μήπως όμως είναι περισσότερο ψυχολογικό παρά σωματικό? It is possible to condition martial artists so that they do feel the pain but they don't worry about it. You bombard the body with so much stimulus, the person who the pain is being inflicted upon comes to accept it as being normal. Why do we hear in Chinese martial arts all the time about how powerful softness is? Don't I want to be as hard as rock? If I can make my body elastic, pliable, like the rubber, then when the body is hit, it will simply deform and bounce out again. Λένε όμως ότι δεν αντέχουν τον πόνο μόνο τα μαλακά και ελαστικά μέρη του σώματος. Λέγεται ότι οι ειδικοί του Qi Kung μπορούν να αντέξουν και χτυπήματα στο κεφάλι. Πιστεύετε ότι μια στιγμιαία δύναμη 7 κιλών αρκεί για να προκαλέσει κρανιακό κάταγμα? What I'm going to do now is one of the most difficult of the Iron Shirt Qi Kung demonstrations. I'm going to put my head in a pile of blocks. The blocks are going to be struck with the hammer so that the whole pile breaks, but hopefully not my head. Whatever you do, under absolutely no circumstances, try this yourself. I've been practicing this art for 28 years and I've had the very best instructors. Θα επιχειρήσουν να σπάσουν 40 σχεδόν εκατοστά μπετόν με μια βαριά 5,5 κιλών χωρίς να τον τραυματίσουν. In terms of Qi Kung practice, obviously what I'm doing is concentrating all my Qi in my head and using the Qi energy to resist injury. Από τους μύθους του DMAC μέχρι το μυστήριο του Qi Kung, η ιστορία των πολεμικών τεχνών είναι γεμάτη μυθικές φωνικές τεχνικές που ακόμη μας μαγεύουν. Κάποια αρχαία φωνικά όπλα και οι τεχνικές τους
έθεσαν τα θεμέλια για τις σημερινές στρατιωτικές τακτικές. Άλλα ήταν τόσο παράξενα που θα παραμείνουν ριζωμένα στον αρχαίο κόσμο. Όμως, καθώς τα μυστήρια των μακάβριων φωνικών όπλων συνεχίζουν να αποκαλύπτονται, ποιες νέες ανακαλύψεις μας περιμένουν? Ανακαλύψεις που θα αλλάξουν την ιστορία για τα φωνικά όπλα της Ανατολής. Μετάφραση Μαρία Χασάπη. Αφήγηση Γιώργος Καλατζής. Τεχνική επιμέλεια Γιάννης Χούσος. Μίξη ήχου